Τι είναι καλή μου, τι είναι. Λείπαμε και πεθύμισε μας. Είδες τι, φεύγει που δίπλα μου. Αγαπουλίνα μου, τι είναι κορίτσι μου, έλα. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω σήμερα από το χωριό. Μετά από τις τριήμερες εκδηλώσεις στην Πελοπόννησο και συγκεκριμένα στην Κυπαρισία, Μυσσηνίας. Δήμος Τριφυλίας, περάσαμε φανταστικά. Σήμερα αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες θα φτιάξω τριφταρούθια. Μια παλιά παραδοσιακή συνταγή. Είναι ένα παρασκεύασμα που πολλοί δεν θα το ξέρετε. Το έφτιαχναν στο Αργάκι, στο κατεχόμενο Αργάκι, είναι περιοχή Μόρφου, στο χωριό της πεθεράς μου. Είναι όπως το ριζόγαλο, αλλά χωρίς ρύζι. Θα το δείτε. Όταν το φτιάξετε, ειλικρινά θα εντυπωσιαστείτε. Φίλες και φίλοι, μπροστά σε ένα πιάτο τριφταρούθια έχω διακόψει τη διαλυματική νηστεία. Θα έτρωγα για μεσημεριανό, το πρωινό καθόλου, αλλά το έχουμε ξαναφάει και είναι εξαιρετικό. Νομίζεις πως τρώεις το πιο ωραίο ριζόγαλο. Σιγεία. Σιγεία. Δε τι ωραίο φίλες μου. Με την κανέλα του. Τι ωραία κρεμούλα. Φίλες μου, ακόμη ένα κυπριακό παρασκεύασμα. Σήμερα είναι πιο ωραίο από το προηγούμενο. Βλέπω ότι θα τα έτριψες ακόμα πιο πολύ. Ναι. Δεν τα νιώθεις μέσα, νομίζεις πως είναι ριζάκι. Ακριβώς ρύζι. Ριζάκι, καλοψημένο. Like, εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά. Πολλά ωραία, στέκει πάρα πολλά ωραίο. Εξαιρετικό. Δεν του έβαλες πολύ ζάχαρη, δεν είναι πολύ γλυκό. Ο συνήθως, τούτο το παρασκεύασμα το έκαμνα της αναλήψεως. Ήταν μεγάλη γιορτή, δεν έκαμνα το γάλα χαλούνια όπως έλεγε η πεθερά μου και έκαμνα τούτο το ωραίο παρασκεύασμα. Μιχάλη μου, τα υλικά μας είναι λίγα. Τώρα εδώ έχω 4 ποτήρια γάλα, είναι 800 ml. Το πλήρες, αλλά αν έχετε δικό σας κατσικίσιον ή ό,τι άλλο γάλα, η πεθερά μου είχε κατσικίσιον και το έφτιαχνε. Και η γιαγιά μου πρόβιο. Και η γιαγιά σου πρόβιο. Είναι παλιά συνταγή, αλλά είναι εξαιρετική. Δεν πρέπει να τα ξεχνούμε. Πρέπει να καταγραφούν. Είναι πιο εύκολο από το ριζόγαλο. Έχω και το ριζόγαλο που σχεδόν κοντεύει το 1 εκατομμύριο θεάσεις, αλλά τούτο είναι πιο εύκολο. Δεν χρειάζεσαι να βράσεις ρύζι. Τώρα να δείτε τη διαδικασία. Πανεύκολο. Εδώ 800 ml γάλα. Ό,τι γάλα έχετε σπίτι σας. Θέλω 5 κουταλιές έτσι καλά γεμάτες αλεύρι. Το αλεύρι τούτο έχει και χωριάτικο και φαρίνα και ζαχαροπλαστικής. Ανάμιξα 3 είδη αλευριού. Είναι 125 γραμμάρια. Όλο μαζί. Ό,τι αλεύρι έχετε σπίτι σας μπορείτε να συμπληρώσετε 125 γραμμάρια. Εμένα είναι χωριάτικο, φαρίνα και ζαχαροπλαστικής. Κοσκινισμένο. Και πόσο ζάχαρη? Για κάθε ποτήρι γάλα θέλω 1 κουταλιά ζαχαρίτσα. Άρα 4 κουταλιές. 4 κουταλιές είναι 80 γραμμάρια. Παρόλο που τώρα αφαιρούμε ζάχαρη, μπορείτε φίλες μου να προσθέσετε, αν το κάνετε την πρώτη φορά και δείτε ότι θέλετε να προσαρμόσετε το ζάχαρη στις γεύσεις σας. Η πεθερά μου έβαλε κανέλα. Φίλες μου, εγώ προσθέτω και την κανέλα από πάνω. Για άρωμα φίλες μου είναι το ανθόνερο. Είναι από το δικό μου το ανθόνερο που βγάζω. 3 κουταλιές περίπου 30 ml. Και νεράκι, δεν ξεχάσαμε το νερό. Εδώ έχω 50 ml, αλλά δεν θα το πάρει όλο, περίπου 25 ml παίρνει, για να δείτε πώς θα το κάνω. Ωραία. Πάμε με την εκτέλεση. Πρώτα θα το φτιάξουμε τούτο, όπως είναι έτσι, να ρίξω λίγο νεράκι, να γίνει τριφτό. Δεν θα γίνει ζύμη, κρύο νερό που τη βρύσει. Το ρίζασμα, δηλαδή εντός που βάλεις λάδι και κάνεις βόλους, τώρα είναι να βάλεις νεράκι. Νεράκι. Γι' αυτό λέγονται τριφταρούθια. Να μην σας φύγει πολύ νερό, διότι θα κάνουμε ζύμη. Όπως κάνουμε το τρί, έχω τρί με το γάλα, μπορείτε να το δείτε και το τρί που γίνεται ζύμη και το κόβεις μικρό και είναι όπως το κρυθαράκι που το κόβεις. Τούτο δεν θα γίνει ζύμη, θα γίνει έτσι τριφτό. Θέλει εμπασκόλιο. Άριστη. Είναι οι γιαγιάες που το κάνουν να συντούτο. Κάθουν το σπίτι και κάζουν τα. οι αιμονατσές τους. Οι αιμονατσές τους εποσκολιούν τα, περνούσαν την ώρα τους. Εμείς δείχνουμε το τώρα, απλώς είναι παραδοσιακό.
όσο πιο καλά το τρίψουμε, θα μεγάλα κομμάτια να τα βρίσκουμε μέσα. Να νομίζουμε ότι είναι ριζάκι. Την πρώτη φορά που το έκανα, φίλες μου, έβρισκες κανένα κομματάκι μέσα? Ο Μιχάλης ενόμισε ότι ήταν ρύζι. Ήταν 50 και το πήρε όλο, περίπου 25 με 30 θα βάλουμε πολύ, απλώς θα το τρίψουμε έτσι. Κάποιος μας καλεί στο Messenger να γίνει σαν το τρίμα. Γι' αυτό λέτε τριφταρούθκια. Σαν τριμμένο τυρί. Έτσι. Μια χαρά. Καλό. Να θερμάνουμε το γάλα. Φίλες μου, το γάλα μέσα. Ρίχνουμε και τη ζαχαρίτσα, 4 κουταλιές. Ξανακατεύχομαι να λιώσει η ζαχαρίτσα μέσα. Να πάρει μια βράση και να κοχλάσει. Είναι και χορταστικό. Θες μας το έφτιαξες πάλι? Έκαμα, ναι, και το έβαλα σε κάτι ωραία πιάτα που μου έδωκε η πεθερά μου, παλιά πιάτα. Μαθαίνουμε από όλους φίλες μου και τούτα πρέπει να καταγράφονται. Πραγματικά είναι πολλά πλούσια η κυπριακή κουζίνα. Μόλις ζεσταθεί λίγο, δεν θα κοχλάσει το γάλα, θα ρίξω μέσα το αλεύρι. Πολλά εύκολη συνταγή. Ξεχασμένη. Οι παλιοί θα τη θυμηθούν που τις περιοχές εκεί μόρφου. Δεν ξεχωρίζεις το να μην ξέρει κάποιος ότι είναι τριφταρούθκια. Νομίζει ότι ρύζι μέσα, επειδή βλέπεις, κάμαμε το σαν το ρύζι. Δεν τι ωραίο που έγινε. Δεν θα γίνει ζύμη, τονίζω το. Ζύμη κάνω όταν θα κάνω το γαλότρι. Έχω συνταγή με το γαλότρι. Επίσης έχουμε και τα κουλουρούθια με το έψιμα. Τα τσουρτσιλούθια. Χλιαρό, προσδεστό. Και άτε φίλες μου, πάει μέσα το αλεύρι. Να κατέβουμε το έμι. Άψε σβήσε, έχεις μια εύκολη κρεμούλα να κεράσεις. Όποιος τη φάει θα τη λατρέψει. Βέβαια. Στο τέλος να το βάλουμε το αυτό νερό. Σχεδόν μπορεί να το σβήσουμε. Τώρα περιμένουμε να βράσει. Να βράσει και θα αρχίσει να πίζει όπως πίζει το ριζογάλο. Πανεύκολο, Μιχάλη μου. Πανεύκολο. Απομάκρυνες από τη φωτιά. Λίγο. Δηλαδή υπάρχει κίνδυνο να κολλήσει το γάλα. Άμα το αφήκεις το γάλα πάντα κολλά. Δεν το αφήνουμε όμως. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας για να μπορούμε να το ελέγχουμε. Στο μέτριο τώρα. Στο μέτριο. Και άμα κάνει μπουμπουλήθρες. Βλέπεις το. Ήδη έπηξε. Αυτή είναι η υφή του. Να το είδες που έπηξε. Ναι. Ήδη κάμνει και γραμμές όπως λέει ο Μιχάλης. Είδα σε φυσαλίδα. Έτω. Να το φίλες και φίλοι μου. Σβήνουμε το. Σβήνουμε το τώρα και θα βάλω το από το νερό του μέσα. Να του δώσω το άρωμα που θέλω. Να του βάλω σε λίγο γάλα όπως κάνω και στο ριζόγαλο. Προς το τέλος, όπως κάνω και στο ριζόγαλο, μπορώ να βάλω και καμιά κουταλιά γάλα έξτρα. Αυτό είναι, καμιά κουταλιά με γάλα. Γίνεται πιο ωραία η κρέμα. Αυτό είναι, φίλες μου και φίλοι μου. Και πάει στα μπολ μας ή στα πιάτα. Πάει το δεύτερο μπολάκι. Αν θέλετε πιο πολύ ποσότητα, φίλες μου, πιο πολύ. Είχα λίγο να το απολαύσουμε στην κατσαρούλα εγώ τούτο. Παίρνει τώρα η κανέλα και άμα θέλουμε βάλουμε και μετά. Αυτό είναι, φίλοι μου, τα στριφταρούθια. Έχουν γίνει τα τριφταρούθια. Τα τριφταρούθια. Έτοιμο. Να το. Φτιάξτε το κι εσείς, φίλοι και φίλες. Δώστε like στο βίντεο για να το έχετε. Και με την πρώτη ευκαιρία φτιάξτε το, δοκιμάστε το, θα σας υπεραρέσει. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Προωθήστε το βίντεο για να το δουν και άλλοι και να είστε καλά. Η Λίσσα τρώει από την κατσαρόλα, κυρίες και κύριοι. Έβαλε κανέλα μες στην κατσαρόλα και τρώει το. Πολλά ωραίο. Ειλικρινά είναι πάρα πολλά ωραίο. Αυτό πάρα πολλά. Εντάξει, εγώ έφαγα το πιάτο, θα φάω μετά που θα κρυώσει και ένα μπολ. Η Ελίζα έγλειψε την κατσαρόλα, εγώ όμως θα φάω από τον μπολ. Λοιπόν, αυτό που έχει μπόλικη κανέλα, ακόμα μου αρέσει να βάλω ακόμα λίγη. Αυτόν την άφησε. Μας τα άφησε εδώ η Ελίζα, θα βάλουμε ακόμα λίγη, προσεκτικά να μην βάλουμε έξω. Μια χαρά. Πράγματι τυχερός, αυτή η κρεμούλα είναι ό,τι πρέπει. Και για βραδίνη. Πραγματικά, φίλοι και φίλες. Αξίζει το ριζόγαλο, να. Φτιάξτε το όπως σας δείχνει η Ελίζα και σίγουρα θα σας υπεραρέσει.
Θα το φτιάχνετε τακτικά. Είναι πανεύκολο, στο πι και φι γίνεται, τα παιδιά σας θα το λατρέψουν. Ο σύζυγος ή η σύζυγος εξίσου. Ο παππούς και η γιαγιά. Ο παππούς και η γιαγιά, όλοι. Μια ξεχασμένη συνταγή, αλλά πάρα πολλά ωραία. Χαιρόμαστε που την καταγράψαμε. Αυτό είναι. Ο Μιχάλης θα το απολαύσει για βραδινό, φαντάζομαι. Ναι. Είναι ό,τι πρέπει για βραδινό. Και χορταστική. Άρεσε το πολλά του Μιχάλη. Δεν είχα αναλογίες, αλλά πειραματίστηκα και ευκήγεν το τέλειο, φίλες. Δεν χρειάζεται να πειραματιστείτε εσείς. Κάντε το όπως σας το δείχνω και θα σας βγει τέλειο, τέλειο. Χαίρομαι που το απολαμβάνεις. Ωραία κρεμούλα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Γεια σας φίλοι μας, θα τα πούμε ξανά στο επόμενο μας βίντεο. Βράδυ τώρα, καλό βραδάκι φίλες και φίλοι μου. Κλικ στο βελάκι στο κάτω μέρος των σύντομων βίντεο μας, ανοίγει το αντίστοιχο πλήρες βίντεο.